Και γεια σας παιδιά, Captain Alex εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft, αλλά πρέπει να βρω διαμάντια μέσα σε 20 λεπτά. Θα τα καταφέρω, πιστεύετε? Γιατί αν χάσω το challenge θα κάνω κάτι πολύ ακραίο. Τέλος πάντων, στόχος μας για σήμερα είναι τα 10 likes, το έχουμε? Δεν νομίζω. Και μην ξεχνάς, κάνε εγγραφή για να μπεις και εσύ στην ομάδα. Ωραία, δεν πρέπει να χάνουμε χρόνο, είμαστε εδώ με τα ξύλα μας και νομίζω άμα είμαστε τυχεροί, αυτό είναι πέτρα, ναι. Αυτό είναι πέτρα. Άμα στηρίξετε και πάει πολλά like και views αυτό το βίντεο, θα το κάνω και πιο δύσκολο. Δηλαδή, με 10 λεπτά να βρω διαμάντια, 5 λεπτά. Τέλος πάντων, έχουμε μαζέψει εδώ 6 ξύλα. Μπορούμε να φτιάξουμε blocks. Crafting table. Και 12 sticks. Αυτό που θα πάρω είναι μόνο αξίνα, επειδή εκεί κάτω έχει πέτρα. Έχει πέτρα. Εδώ. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, άρα μαζεύουμε λίγη πέτρα. Έχουμε πάρα πολύ χρόνο ακόμη. Μακάρι να τα καταφέρουμε, γιατί αυτό που θα κάνω θα είναι, όπως είπα, ακραίο και δεν θέλω να το κάνω. Είναι βαθιά σπηλιά. Το νερό είναι. Αυτή η σπηλιά είναι νερό, ρε. Θα μαζέψουμε ακόμα λίγη πέτρα και μετά θα φύγουμε. Νομίζω μετά από αυτό καλά είμαστε. 19. Το άλλο είναι και για να γίνει 20. Κάτσε. Τι? Ανοιχτό είναι από τώρα. Κάτσε. Πώς έγινε μέρα? Δηλαδή... Μα... Τέλος πάντων... Περίεργο, αλλά εντάξει. Καλύτερα να πω την αλήθεια. Μπορώ να φτιάξω... Αυτό είναι που ήθελα να φτιάξω, φούρνο. Ωραία, και τώρα μπορούμε να βάλουμε την αξίνα εδώ πέρα. Ωραία, πάει η αξίνα. Παίρνουμε το crafting table και φεύγουμε. Προς εκεί. Και νομίζω ότι ήταν και άλλη σπηλιά. Αλλά νομίζω... αυτή είναι σπηλιά. Έχουμε 3 λεπτά. Είμαστε δηλαδή 3 λεπτά που κάνουμε το βίντεο εδώ. Ναι, καλά. Coal. Και δεν έχει κι άλλο coal. Θα ήταν πολύ καλύτερο να έχει λίγο ακόμα. Αλλά εντάξει, είναι coal. Πες μου ότι αυτή είναι. Αυτή είναι πάρα πολύ μεγάλη σπηλιά, αλλά δεν είμαι προετοιμασμένος ακόμα. Οπότε θα ανεβούμε λίγο πιο πάνω. Πρέπει να βρούμε κανένα village. Τα village έχουν καλά πράγματα. Εντάξει. Νομίζω είδα coal. Το coal το χρειαζόμαστε, να ξέρετε. Ωραία, απλά δεν μπορούσα να βγω. Το coal το χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Ναι, και από ό,τι φαίνεται ξεκάθαρα είμαστε σε ένα μεγάλο νησί. Με πάρα πολύ θάλασσα. Και αυτό θα μας τυχήσει νομίζω το village, γιατί δεν πιστεύω να βρούμε εύκολα. Αλλά δεν πειράζει, γιατί δεν πειράζει, επειδή βρήκαμε
Πω, νόμιζε τα σπηλιά. Εντάξει, ποιος νοιάζεται τώρα λίγο μπανάκι. Ωραία, πρέπει να βρούμε κάτι να ανεβούμε. Γιατί δεν βλέπω να είμαστε πολύ καλά. Ωραία, ανέβηκα. 1 λεπτό μου πήρε. Άιντε ρε. Ω, σπηλιά κι άλλη. Κι άλλη. Ρε, δεν έχουν τίποτα οι σπηλιές ρε. Λίγο αερονάκι να είχαμε. Λίγο. Αχ, δεν πειράζει. Έτσι είναι. Ω, κι άλλη σπηλιά. Ω! Έφαγα το jumpscare της ζωής μου. Έφαγα τρελό jumpscare. Δεν παίζει να έχω τρομάξει τόσο πολύ. Και zombie villagers. Τι θα πάει χειρότερα δηλαδή. Φύγετε, φύγετε. Μακριά μου κολοτέρατα. Ωραία, φάγα jumpscare. Ωραία, jumpscare. Όχι. Ρε, όπου πάω θα είναι και αυτά ρε. Λοιπόν, από το jumpscare που έφαγα δεν νιώθω και πάρα πολύ καλά, δηλαδή φοβάμαι λίγο. Γιατί είμαστε και low. Το creeper μου μέσα δηλαδή. Κι άλλη σπηλιά, αλλά δεν έχουμε πανοπλή. Τι είναι αυτά ρε. Ψάρια είναι αυτά ρε. Και χωρίς παροπλία όμως. Λοιπόν, στρατηγική. Ωραία. Ωραία, εδώ δεν έχει τέρατα και έχει coal, έχει coal, έχει coal, έχει coal. Έχει coal. Ωραία. Μάζεψα το coal. Λάβα εκεί βλέπω. Πω, αυτή είναι μεγάλη σπηλιά. Και το τέρας έχει εκεί που... Το creeper δηλαδή. Που έφαγα το jumpscare της ζωής μου. Λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε iron σε μια σπηλιά. Γρήγορα όμως. Λοιπόν, έχω ξεφύγει εντελώς από εκείνη την κατάσταση που ήμουν. Γιατί... τώρα έχω πάει σε πιο ανοιχτό μέρος. Τελικά δεν ήταν τόσο μεγάλη θάλασσα. Ήταν μεγάλο το νησί. Και λοιπόν, τώρα πρέπει να βρούμε κάτι για σπηλιά, ρε φίλε, για σπηλιά. Που να μην είναι τόσο μεγάλα, σαν αυτή δηλαδή. Φοβάμαι όμως μην έχει καν... εντάξει. Παραλίγο, θα γινόταν μεγάλο κακό. Το crafting table. Πού πήγε? Εντάξει, θα φτιάξω καινούριο. Όπως έλεγα, πρέπει να βρούμε σπηλιά. Τώρα
λίγο να πεθάνω βέβαια, αλλά εντάξει. Εδώ τώρα σε ένα ανοιχτό μέρος δεν θα έχει σπηλιά. Δηλαδή έλες, πού πήγαν όλες οι σπηλιές του Minecraft? Πού πήγανε? Δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Λοιπόν φοβάμαι να πάω, αλλά είναι η μόνη μου επιλογή. Τι λες ρε? Ναι καλά δεν παίζει. Ναι καλά δεν παίζει. Ναι καλά. Αυτή η σπηλιά είχε iron. Έχουν γεμίσει όλες τις καρδιές μου από το φαγητό που έφαγα. Αυτή η σπηλιά είχε iron. Το καλύτερο πράγμα. Το μάζεψα όλο, δεν υπάρχει άλλο. Δεν είναι που σκάσε και ο creeper. Τώρα crafting table αμέσως. Και πάμε να λιώσουμε τα irons. Ας περιμένουμε λίγη ώρα. Ελπίζω να έλειωσαν. Ναι. Ωραία, αφού λοιπόν έλειωσαν, πάμε crafting table και θα φτιάξουμε. Πέρα, πάρουμε sticks. Αξίνουλα. Τσεκουράκι. Και σπάθακι. Iron πανοπλία δεν ξέρω ακόμα, αλλά αυτά είναι τα πιο σημαντικά για να βρούμε τα diamond pass. Τώρα αυτό που θέλουμε είναι μια βαθιά σπηλιά, η οποία να έχει και τέρατα, ξέρω εγώ, γιατί με τα τέρατα... τι είναι αυτό? Κι άλλο iron, οκ. Και δεν θα πω όχι. Πάμε από εδώ. Αυτό λοιπόν. Iron. Ναι καλά. Περιμένετε να σπάσω όλο το iron. Δεν παίζει να είναι αυτά τα diamonds. Πήραμε diamonds. Και έχει άλλα εδώ. Πήραμε diamonds λέει. Ναι καλά. Ναι. Κάτσε όντως τώρα. Αυτά είναι diamonds. Ναι καλά. Στα 10. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μέσα σε 13 λεπτά κατάφερα να βρω τα διαμάντια. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και μία εγγραφή για να συνεχιστεί με πιο ακραίο χρονόμετρο και πιο δύσκολο. 5 λεπτά και 10 λεπτά. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!